Η OpenAI ανακοίνωσε το λανσάρισμα ενός νέου βελτιωμένου μοντέλου AI με το όνομα GPT-4o. Πρόκειται για μια νέα έκδοση του μοντέλου GPT-4 που τροφοδοτεί το κορυφαίο AI chatbot, ChatGPT. Η Chief Technology Officer της OpenAI είπε ότι το ενημερωμένο μοντέλο είναι πολύ πιο γρήγορο και βελτιώνει τις δυνατότητες σε κείμενο, εικόνα και ήχο. Το πιο σημαντικό είναι ότι θα προσφέρεται δωρεάν σε όλους τους χρήστες, με τους χρήστες επιπληρωμή να έχουν περισσότερο capacity. Με αυτή την κίνηση, η OpenAI καθιστά την προηγμένη τεχνολογία πιο προσιτή σε όλους. Όπως αναφέρει η εταιρεία σε blog post, όταν χρησιμοποιούν το GPT-4o, οι χρήστες θα έχουν πλέον πρόσβαση σε λειτουργίες όπως αξιοποίηση της νοημοσύνης επίπεδου GPT-4, λήψη απαντήσεων τόσο από το μοντέλο, όσο και από το διαδίκτυο, ανάλυση δεδομένων και δημιουργία γραφημάτων και πολλά άλλα. Η OpenAI λέει ότι οι δυνατότητες του GPT-4o θα κυκλοφορήσουν σταδιακά, αλλά οι δυνατότητες κειμένου και εικόνας διατίθενται ήδη στο ChatGPT. Ο διευθύνων σύμβουλος, Sam Altman, είπε ότι το μοντέλο είναι εγγενώς πολυτροπικό, που σημαίνει ότι θα μπορούσε να παράγει περιεχόμενο ή να κατανοεί εντολές σε φωνή, κείμενο ή εικόνες. Το βελτιωμένο AI μοντέλο φέρνει και νέα χαρακτηριστικά στο voice mode του ChatGPT. Η εφαρμογή θα μπορεί να λειτουργεί ως φωνητικός βοηθός, ανταποκρινόμενος σε πραγματικό χρόνο και παρατηρώντας τον κόσμο γύρω σας. Οι προγραμματιστές που θέλουν να ασχοληθούν με το μοντέλο θα έχουν πρόσβαση στο API. Διατίθεται στη μισή τιμή και έχει τη διπλάσια ταχύτητα σε σχέση με το GPT-4 Turbo. Με την κυκλοφορία του GPT-4o, μπορούμε να περιμένουμε μια αύξηση στην ανάπτυξη και χρήση εφαρμογών και εργαλείων που υποστηρίζονται από AI. Αυτό το μοντέλο έχει τη δυνατότητα να βελτιώσει πολλούς κλάδους, συμπεριλαμβανομένης της εξυπηρέτησης πελατών, της μετάφρασης γλώσσας και της δημιουργίας περιεχομένου. Η κυκλοφορία του GPT-4o δείχνει τη δέσμευση της OpenAI για την προώθηση της τεχνολογίας AI, αλλά και την αφοσίωσή της να την κάνει πιο προσιτή και χωρίς αποκλεισμούς. Αναμένεται ότι η κυκλοφορία του μοντέλου θα φέρει συναρπαστικές εξελίξεις στην τεχνολογία AI, αλλά ταυτόχρονα υπάρχει ανάγκη για υπεύθυνη χρήση.